άραμα και το μουνί θέλουνε ράψιμο. Η φάτσα σου πλέον πάνω στην μπλούζα μου παράσιμο. Αν το γουστάρεις γράψε, χώσε ξαναγράψε. Για να το σνοβάρεις βλάκα το hip hop πάνε και θάψε. Θυμάσαι, στα έλεγα πριν μάθω να στα λέω. 5 χρόνια να είμαι εγώ μα πάλι παίρνεις βέο. Δυο λόγια αυτά σου πω για να τα βάλεις στο μυαλό σου. Πριν μιλήσεις για εμάς κοίτα μπροστά τον εαυτό σου. Σαν σκουπίδι να μου μοιάζεις, μας γαμάς το όνειρό σου. Έχεις μάθει να μας κράζεις. Η κάθε μάχης και στο χωριό σου. Μη μιλάς παλιό μαλάκα, πως γίνεται σε όλους αυτά που λες να βγαίνουν σκάτα. Λογότυπο ακολουθώ που λέει τώρα χαμηλά κράτα. Μιλάτε για κλειδί και φράγκα, εμείς τα λέμε σάπια πλάκα. Άλλη φορά λοιπόν να ζυγίζεις τα δικά σου λόγια. Ιδέα δεν κατέχεις για hip hop σκηνή και φλόγα. Έλα ρώτα, μη σε πονέσει όμως η απάντηση. Την φόρ μέσα στη μάπα σου αρχίζει η παράσταση. Ακούω συνέχεια πως το επίπεδο ανεβαίνει. Μα όταν mic πιάνεις το volume κατεβαίνει. Αυτόματα δεν ξέρω τι συμβαίνει. Μήπως τώρα που κάνεις είναι σαν παρατημένη. Γκόμενα που για γαμίσια είναι και για άλλο τίποτα. Αχα, ακούς ομάδα 4 ξανά. Από το δρόμο για το δρόμο το κάνω και το δίνω. Μαζί με τους δικούς μου και σένα ναι σε σβήνω. Εγώ δεν κατακρίνω, μα πες μου ειλικρινά. Δεν τράπηκες για αυτά που κάνεις. Πες μου τι παριστάνεις. Ακούς insane και τα χάνεις. Μία δεν μου κλάνεις. Τι θέλεις ρε βρωμόφατσα να με τρελάνεις. Να ζω με λίγο διψασμένο που θέλει το θάνατο να σου φέρει. Και το αίμα σου να πιει. Μία-μία τις αγώνες όπως πέφτει και η βροχή. Όταν χρόνο δίνω μόνο πόνο και καρφώνω. Στη μάπα σου τα ράψω έτσι μαλάκα μου καπλώνω. Είσαι σαν πουτάνα που γαμώ και δεν την πληρώνω. Που στράτα έμψεις και ανίκανους συνέχεια σκοτώνω. Ράψ για να σου δίνω, να ακούς έχω ανατώνω. Είναι η ομάδα 4, έχω αδερφό το δρόμο. Από την επαρχία κάνω βήματα δεν τελειώνω. Με πιάνει μια τρέλα όταν το mic γραπώνω. Και σε μειώνω με ένα δυστυχό μου για κάθε εχθρό μου. Μέσα νεκρήξη φωτιά βλάπτω τον εαυτό μου. Το άλλο μισό μου είναι το mic και το στυλό μου. Δεν θες να με κοντράρεις για δεν έχω το Θεό μου. Πιστεύω και ιδεολογίες μαγκάδο δεν περνάνε. Κάποιοι είναι κορυφαίοι ενώ έπρεπε να προσκυνάνε. Είμαστε μόνοι μας ομάδα 4 χτυπώντας μόνιμα. Το πρόβλημα θα ήταν επώνυμα. Να κράζετε δίσκους να βγάζετε. Αλήθεια με κολλάζετε και το hip hop ντροπιάζετε. Το ντροπιάζετε μωρί καρδιόλες. Το απόλυτο το τίποτα με έκραξε ωραία. Έκανες το λάθος και η τύχη σου μοιραία. Από μόνοι μας χαράζουμε πορεία στη ζωή. Η δική σου ρε μαλάκα αναμένεται φρικτή.